Salem je stigao na početku ove sezone, da vidimo ovdje lep pogodak s polja za Novi Zidar. Cakuridis imali viška, ima, bilo je kontakta, bit će sedmerca na kapitenu i to je sada prilika za +2 Diomidisa. Povukao je Egipćanin i pogađa. Prvi put Diomidis ima +2. 17-15. Strelac Salem. Pogodio je Salem, prvi put Diomidis. Već je ovo sada pomalo neki nap Salem. Kako je pokresao prečku. Potpuno novi napad, skaču odmah svi sa klupe da to pojasne. Gradit će se novi pozicioni napad. Cakuridis. Ponovo Salem, sada Novi Sedmerac. Novi Sedmerac, opet su strpljivo gradili šansu. Vrlo strpljivo igra Diomidis. Probat će Salem posle varke, Zorić ga zaustavlja, ali u popravnom uspeva da dovede Diomidis do najveće prednosti. 5 golova prednosti na isteku 49. minuta. Popović. Jović. Bori se tamo koliko može. Nemanja Jović. Popović. Jović. Malu napadu pokazuju Španci. Λάνε την μπάλα επέκτη Διομίδη, Σαλέμ θα σκοράρει και θα δώσει. Να οργανώσουν Τσακουρίδης προσποίηση, Ασβεστάς, Σαλέμ το σούτ 1-0. Βερζίν λάθος εκεί και στην αντεπίθεση τώρα τρέχει γρήγορα ο Σαλέμ και γκολ από το Σαλέμ. Συνέχεια στο παιχνίδι τώρα, Τσακουρίδης για Ασβεστά. Πολύ ωραία συνεργασία με το Σαλέμ. Τσακουρίδης. Σαλέμ περνάει. Πολύ ωραίο γκολ. Που είδαμε και νωρίτερα, Σάλεμ εναντίον Παπάζογλου. Μέσα και αυτό. Τσακουρίδης, Ασβεστάς, Σάλεμ με χώρο 14-20. Ασβεστάς, Σάλεμ, στέκεται στον αέρα και εκτελεί για το 0. Τσακουρίδης, Σάλεμ ξέφυγε για το Σλαβούλιτσα, στέκεται και με σκαστό σκος. Ασβεστάς, φάουλ, Αναστασίου. Τσακουρίδης και Σαλέμ. Ασβεστάς. Σαλέμ 12-19. Πέρασε ο Σάλεμ. Ο Μάρ θα σουτάρει. Νέο πέναλτι. Μάνθος, ο Σαλέμ. Παίζει με τον Παράσκα, σηκώνεται και σκοράρει. Πατεί ο Δημήτρης ο Κουντρουμπής. Σάλεμ σηκώνεται. Να μην διαμαρτύρεται συνέχεια. Τσακουρίδης. Ασβεστάς, Τσακουρίδης. Σάλεμ, ωραία.
σούτ από τα 7 μέτρα γκολ. 1-3 πάντα μπροστά η ομάδα του Κιλγής. Όμαρ Σάλεμ. Ασβεστάς μπαίνει σε θέση Πίπος, δίνει στον Σάλεμ. Σουτάρει ο Όμαρ Σάλεμ. Τσάκαλος, Σάλεμ. Τσάκαλος. Ωραία προσπάθεια από τον Σάλεμ. Τσάκαλος, Σάλεμ. Ξεφεύγει, περνάει, πλασάρει. Τσάκαλος από την κορυφή, δεν βρίσκει χώρο. Ο Παπαδιονυσίου ήταν μπροστά του. Πάλι Ασβεστάς, Σάλεμ περνάει. Μείωση στο γκολ. Σαλέμ, γκολ και από το Σαλέμ. Κριτικός με Κοτσόνη. Λάθος, κλέβει ο Σαλέμ. Γκολ από τον Ομάρ Σαλέμ. Σαλέμ, πολύ ωραίο γκολ από τον Ομάρ Σαλέμ. Ασβεστάς, Σαλέμ περνάει, γκολ